Ποτέ να μην παραδέχεσαι την απογοήτευση και την αποθάρρυνση. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Αφεύγετε εσύ στο νου σας. Δεν φεύγει αυτή. Φύγεσαι τον νου σου από εκεί. Γύρισε τον νου σου στη σταύρωση του Χριστού, στα πάθη του Χριστού μας, στην ανάσταση του, στην αγάπη του, στις χωρίες των μαρτύρων, για να ξεκολλήσεις τον νου σου από την επίδραση της αποθαρρύνσεως. Γιατί να αποθαρρυνθώ. Εγώ αυτή την ώρα ακολουθώ τον δρόμο. Ακριβώς ακολουθώ τον πατέρα μου. Ένα βήμα σηκώνει εκείνος και πατώ εγώ. Δεν δέχομαι συναισθήματα. Δεν δέχομαι δικηγόρους. Δεν δέχομαι επιδράσεις ξένων ιδιωτήτων. Δεν αλλάξα απόφαση. Δεν αρνήθηκα το Χριστό μου. Δεν αρνήθηκα την ιδιότητά μου. Την κρατώ. Άρα γλίστρησα όμως. Γλίστρησα γιατί ακόμα δεν είμαι απαθής. Και υπάρχει μέσα μου ο παλιάνθρωπος. Και γελάστηκα και έκανα μια παρακοή. Και έκανα κάποιο θέλημα. Και πάει ο διάβολος να φέρει την απογοήτευση. Δεν δράκοντα, άσου από εδώ, θα μου κάνεις τον δικηγόρο. Λοιπόν, αυτόν τον τρόπο αντιμετωπίζετε την αποθάρρυνση και την απογοήτευση, δεν να κρατάτε συνεχώς τα όπλα σας, διότι το θάρρος είναι τα καύσιμα της μηχανής. Άμα τελειώσουν τα καύσιμα, δεν περπατάει. Το θάρρος είναι η δύναμη μας, η ενεργός δύναμη μας. Το πιστεύουμε τι λέει ο διάολος. Όποιο λάθος και να κάναμε. Αυτό το λάθος δεν περιέχει μέσα τίποτε που λέγεται άρνηση, που λέγεται προδοσία, που λέγεται αλλαγή γνώμης και θελήσεως. Όχι. Απλώς ήταν λάθος. Προσεξία, απειρία. Όπως να πούμε ένα παιδί στο θρανείο για να γίνει ένας καθηγητής. Αν το ρωτήσουν σε διάρκεια θεωρίες από αυτές τις οποίες θα πάει, δεν τις βρίσκει. Κάνει λάθη. Δεν φτάσει στο τέρμα. Δεν πήρε το πτυχίο του κούμα. Και εμείς βρισκόμενε μέσα στον νόμο της φθοράς και της τρεπτότητος και των αλλοιώσεων. Ανάδεκτο του μη ευθύντα σκάνδαλα και αδύνατο να μην κάνουμε λάθος. Αλλά αυτά τα λάθη να τα έχει αυτός που τα κουβάλησε. Είπα η επίσης μου Σαντανά, κακώς ήρθες, πάρ' τα μαζί σου και χάσω. Με τον Χριστό μου αγαπώ και λατρεύω και ακολουθώ. Δεν μπορείς να με χωρίσεις. Έτσι αυτό να το κρατάτε μόνιμα μέσα σας.